Καλησπέρα σε όλους, Ελλάδα το σπίτι μας, Βαγγέλης Βουρνάζος. Ένα πολύ σύντομο βίντεο, γιατί διαβάζω και βλέπω διάφορα πράγματα και θέλω να σας πω κάποιες προσωπικές εμπειρίες και να σας μεταφέρω κάποιες συζητήσεις που είχαμε διάφορους ανθρώπους, Ιρανούς, γιατί βλέπω Ευρωπαίους και ανθρώπους στην Ελλάδα, όχι μόνο έτσι γενικά Ευρωπαίους, που είναι πολύ ένθερμοι υποστηρικτές του καθεστώτος του Ιράν. Βγαίνουν φωτογραφίες με τον αρχηγό του Ιράν, τον προηγούμενο, τον Χαμεϊνί, που μας άφησε χρόνους. Και βλέπω και κάποιες άλλες διαδηλώσεις από μουσουλμάνους κυρίως σε διάφορες χώρες του κόσμου και βλέπω και κάποιες σημαίες της Χεσμολάχ εκεί πέρα, που μου έκανε εντύπωση αυτό. Το καταλαβαίνω σαν θρησκευτικό, έτσι, σαν μια θρησκευτική ομάδα να συμπαραστέκει σε ομόθρησκους. Το να έχεις τη σημαία μιας τρομοκρατικής οργάνωσης, γιατί εκτός από το πολιτικό το κομμάτι, έχει και το στρατιωτικό το τμήμα Χεσμολάχ και χρησιμοποιεί τακτικές που είναι ορισμός της τρομοκρατίας και γι' αυτό θεωρείται τρομοκρατική οργάνωση. Αλλά σήμερα δεν θα μιλήσω γι' αυτό. Λοιπόν, θέλω να πω για το Ιράν. Θέλω να πω για το Ιράν και το καθεστώς του Ιράν και θέλω να εκφράσω τον προβληματισμό μου και να περάσω και σε εσάς αυτό το μήνυμα, ας πούμε, ότι καλό είναι καμιά φορά, εάν δεν έχουμε όλα τα στοιχεία και αν δεν έχουμε απόλυτη βεβαιότητα στις πληροφορίες που παίρνουμε, να μην είμαστε τόσο φανατικοί στις απόψεις μας. Είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη. Όταν αποφασίζουμε λοιπόν να πάρουμε το μέρος μιας ομάδας της Α ή της Β, καλό θα είναι πριν πάρουμε τη σημαία ή ψώσουμε ανάστημα και βγούμε στους δρόμους με φωτογραφίες διαφόρων ανθρώπων, είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη, να έχουμε πλήρη αντίληψη για το τι πράγμα μιλάμε. Να ξέρουμε για το τι λέμε. Λοιπόν, στη ζωή μου έχω γνωρίσει κάποιους ανθρώπους από το Ιράν σε διαφορετικές περιπτώσεις, σε διαφορετικές χρονικές περιόδους και πριν γίνει ο πόλεμος τον έναν και κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης αυτής που συμβαίνει αυτή τη στιγμή τον άλλον. Θέλω να σας πω τι μου είπανε και τα συμπεράσματα δικά σας, έτσι. Εγώ δεν θέλω να σας πείσω για κάτι. Η άποψή μου εμένα είναι πολύ συγκεκριμένη, θα σας την πω στο τέλος. Εσείς θα ήμουν πολύ χαρούμενος εάν παίρνατε μια βαθιά ανάσα, ας πούμε, και κάνατε μια έρευνα και από τις δύο μεριές. Όχι μόνο από τη μία μεριά, βασικά και για όλους, και αυτούς που υποστηρίζουν την Αμερική και το Ισραήλ και τους συμμάχους τους, και αυτούς που υποστηρίζουν το Ιράν και όλα αυτά που λένε υπέρ του Ιράν. Και οι δύο, πάρτε μια βαθιά ανάσα και ψάξτε και την άλλη μεριά, τι λένε και οι άλλοι. Και κάντε την κριτική σας. Μην ακούτε μόνο μία μεριά. Λοιπόν, ξαναγυρίζω πίσω σε αυτά που ήθελα να πω. Γνώρισα λοιπόν έναν άνθρωπο κάποια στιγμή, Ιρανό, ο οποίος είχε φύγει σαν κλέφτης από το Ιράν. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος ήταν ομοφυλόφιλος. Είχε φυλακιστεί στο Ιράν επειδή ήταν ομοφυλόφιλος, όπως μαζεύανε τους κομμουνιστές στη Χούντα. Ακριβώς τέτοια περίπτωση. Τον πήρανε μέσα και τον ρωτάγανε αν είναι ενεργητικός παθητικός, τον ξανατραβάγανε μέσα και ο συγκεκριμένος ήταν και γιος στρατιωτικού. Πώς κατάφερε και έφυγε δεν ξέρω. Πάντως έφυγε, δεν μπορεί να γυρίσει πίσω και μου έλεγε τα χειρότερα για το Ιράν όσον αφορά τις ατομικές ελευθερίες. Καμία ατζέντα δεν είχε ο άνθρωπος με την Αμερική ή το Ισραήλ ή δεν ξέρω εγώ τι. Μου εξέφραζε το τι γινόταν στο Ιράν όσον αφορά πώς το καθεστώς αντιμετώπιζε τους πολίτες τους Ιρανούς. Ο ίδιος Ιρανός. Αυτός ήταν ο ένας. Δεν θα σας πω άλλα πράγματα που μου είπε. Σας είπα ένα πράγμα που μου είπε. Τα υπόλοιπα δεν χρειάζεται, ας πούμε, αλλά καταλαβαίνετε τι μου είπε. Σίγουρα δεν ήταν υπέρ του καθεστώτος. Και οι λόγοι ήταν συγκεκριμένοι. Με το περιέγραψε όπως. Αυτό που κατάλαβα ήταν σαν να μου μιλούσε κάποιος κομμουνιστής για τη Χούντα στην Ελλάδα. Αυτό μου περιέγραψε.
Το τσιμπάγανε όποτε τον ευρίσκανε και όποτε τον ευρίσκανε, γιατί ξέρανε ότι ήταν ομοφυλόφιλος και τον χώνανε φυλακή γιατί ήταν ομοφυλόφιλος. Μία πτυχή ήταν αυτή. Τώρα, κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, πριν από αρκετές μέρες, γνώρισα έναν άνθρωπο πολύ μορφωμένο, καθηγητής πανεπιστημίου στο παρελθόν, τώρα πλέον δεν ζει στο Ιράν, αρκετά χρόνια, ζει σε μια άλλη χώρα. Και τον ρώτησα και του είπα, τι συμβαίνει ρε παιδί μου στο Ιράν, γιατί βλέπω ανθρώπους όπως είναι ο καθηγητής Μαράντι. Κάποιοι μπορείτε να τον έχετε δει τον Μαράντι, τον καθηγητή. Βγαίνει πάρα πολύ σε πολλά δυτικά μέσα και προβάλλεται πάρα πολύ από δυτικούς δημοσιογράφους, μεγάλους δημοσιογράφους. Ειδικά τον Galloway. Και άλλους όμως, και άλλοι. Πολλοί στο YouTube τον βάζουν τον Μαράντι και μιλάει. Ένας άνθρωπος που όταν μιλάει είναι πολύ έξυπνος, πολύ ήρεμος, με πάρα πολύ καλά αγγλικά. Εκπληκτικός δηλαδή, ο άνθρωπος τον ακούς και σε τραβάει ο λόγος του να πιστέψεις κάθε κουβέντα που λέει. Και από την άλλη μεριά έχεις τους άλλους που δεν είναι υπέρ του καθεστώτος. Έχεις μαρτυρίες πάρα πολλές είναι στο ίντερνετ, μπορείτε να τις βρείτε, από ανθρώπους που περιγράφουν τα χειρότερα για το καθεστώς του Ιράν. Και τον ρώτησα τον άνθρωπο και του λέω, να σου πω, εσύ που έχεις ζήσει και ζούσες εκεί, τι συμβαίνει και ο ένας μου λέει έτσι και ο άλλος μου λέει αλλιώς. Και του είπα για το Μαράντι, έτσι. Και ο άνθρωπος έβαλε τα γέλια μου, λέει καταρχήν αυτός είναι ψεύτης. Αυτός που μου μίλαγε ήταν Ιρανός, έτσι, δεν ήταν Αμερικάνος. Έτσι, ούτε ζει στην Αμερική, για να μην πάμε εκεί, ούτε στο Ισραήλ. Είναι ψεύτης. Εάν θες να σου δώσω μια περιγραφή για το καθεστώς, προσέξτε, του Ιράν, θα σου πω ότι είναι χειρότερο από τους Ταλιμπάν. Αυτό μου το είπε Ιρανός για το καθεστώς του Ιράν. Εντάξει, ο Ιρανός, ο πολίτης, ο μορφωμένος, ο καθηγητής πανεπιστημίου. Αυτή ήταν η άποψη που έχει ζήσει, που ζούσε εκεί πέρα. Ο άνθρωπος είναι μεγάλος, είναι πάνω από 50. Δεν είναι κανένας πιτσιρικάς. Λοιπόν, και μου είπε, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση πώς στην Ευρώπη κάθονται και λένε υπέρ του καθεστώτος του Ιράν. Δηλαδή είναι παράλογο για εμάς που το βλέπουμε αυτό το πράγμα, χωρίς να ξέρουν γιατί μιλάνε. Χωρίς να ξέρουν γιατί μιλάνε. Και έτσι όπως συζητάγαμε, λέω αυτό το πράγμα είναι μια κλασική περίπτωση που έχει συμβεί και σε άλλες συγκρούσεις, ας πούμε, στο παρελθόν, που αποφασίζουν κάποιοι έτσι επειδή τους ήρθε και θεωρούν ότι είναι με τον αδύνατο και δεν πάει να έχει κάνει τα μοίρια όσα ο αδύνατος εντός εισαγωγικών. Αλλά εμείς θα είμαστε με τον αδύναμο, γιατί έτσι είναι η ιδεολογία μας, χωρίς να ξέρουν τι είναι αυτός, τι έχει κάνει, τι δεν έχει κάνει, και αποφασίζουν να βγουν στους δρόμους με σημαίες, μουτσούνες από διάφορους, ας πούμε, εγκληματίες και λένε εντάξει, εμείς κάνουμε αγώνα, λέει, και ιδεολογίες κτλ. Τι ιδεολογία, ρε παιδιά? Τι ιδεολογία? Εσείς δεν φωνάζετε μερικοί από εσάς που τους ιδεολόγους εναντίον των Ναζί, του Χίτλερ και όλων αυτών? Για τέτοιους μιλάμε. Για τέτοιους μιλάμε. Για τέτοιους μιλάμε. Δεν μιλάμε για κάποιον άλλον. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν δεν είναι κάτι άλλο. Δεν είναι μια δημοκρατία. Έχουν δύο παρατάξεις και καλά που σχηματίζεται κυβέρνηση από εκεί. Αυτά σας τα λέω γιατί μου τα είπε ο Ιρανός, εγώ δεν τα ήξερα αυτά. Μου λέει είτε μιλάς για τον αριστερό είτε μιλάς για το δεξιό, θα ακούσεις κάποιες διαφορετικές απόψεις, αλλά και οι δύο ελέγχονται από την κεντρική εξουσία. Είναι το ίδιο πράγμα. Αυτά μου τα είπε ο Ιρανός, ξαναλέω. Επαναλαμβάνω, δεν τα λέω εγώ. Δεν υπάρχει καμία ελευθερία, υπάρχει καταπίεση και αυτό που θέλουν να γίνουν όλοι μουσουλμάνοι. Ξαναλέω, αυτά μου τα είπε ο Ιρανός. Δεν τα λέω εγώ. Δεν τα λέω εγώ. Συγκεκριμένα για το καθεστώς των μουλάδων στο Ιράν. Τώρα, με αυτά που σας λέω εγώ και αυτά που έχω ακούσει εγώ, έτσι, μάλλον να μην το πάω σε εσάς, να το πω σε μένα. Εγώ με αυτά που έχω ακούσει, δεν θα έβγαινα ποτέ έξω στον δρόμο να σηκώσω μια σημαία με το Χομεϊνί και να φωνάζω αφήστε το καθεστώς ήσυχο και μην πολεμάτε το καθεστώς και ζήτω το Ιράν, ας πούμε. Ζήτω το Ιράν όσον αφορά τους πολίτες μαζί σου, μαζί με όλους σας. Το καθεστώς όμως είναι άλλο πράγμα. Το καθεστώς όμως είναι άλλο πράγμα. Και βάζοντας τα πράγματα κάτω, σκεφτόμενος τι σημαίνει να υπάρχει αυτό το καθεστώς εκεί και να προσπαθούμε να τα βρούμε, αν αύριο μεθαύριο αυτό το καθεστώς με αυτή την ιδεολογία είχε πυρηνικά, τι θα γινότανε, κύριοι? Εάν δηλαδή, να σας το πω διαφορετικά, εάν ο Χίτλερ είχε πυρηνικά, τι θα γινότανε? Εάν το Ισλαμικό κράτος είχε πυρηνικά, τι θα γινότανε? Για τέτοια πράγματα μιλάμε. Λοιπόν,
λίγο ψυχραιμία, λίγο ηρεμία. Δεν συζητάω αυτή τη στιγμή, δεν αναλύω αν ο πόλεμος που γίνεται στο Ιράν είναι δικαιολογημένος, αν ο λόγος που γίνεται ο πόλεμος είναι κυρίως οικονομικός, αν η Αμερική είναι καλύτερη ή χειρότερη ή το Ισραήλ είναι καλύτερο ή χειρότερο. Συζητάω και μιλάω συγκεκριμένα για το καθεστώς των μουλάδων στο Ιράν, οι οποίοι, όπως είπα και σε προηγούμενο βίντεο, είχαν απλώσει πλοκάμια παντού, χρηματοδοτούν τρομοκρατικές οργανώσεις, γιατί βλέπω κάποια σχόλια σε κάποιες συζητήσεις, οι Ιρανοί δεν έχουν κάνει ποτέ επιθέσεις αυτοκτονίας. Ναι, πολύ ωραία. Χρηματοδοτούν όμως αυτούς που τις κάνουν. Αυτό κάνουν. Έχουν ανθρώπους οι οποίοι είναι εκτός της χώρας και σκοτώνουν πολίτες. Εάν κάποιος δηλαδή είναι αντικαθεστωτικός και δημιουργεί πρόβλημα, έχει τρόπο το Ιράν να τον ευρεί εκτός της χώρας και να τον σκοτώσει. Αυτό πάλι μου το είπε Ιρανός, δεν είναι δικό μου. Τώρα εσείς μπορείτε να πιστέψετε όποιον θέλετε. Ο καθένας δηλαδή έτσι λειτουργεί. Τουλάχιστον όμως, και εφόσον έχετε σκοπό να έχετε άποψη για πράγματα και έχετε εγκέφαλο στο κεφάλι σας, που πιστεύω ότι έχετε όλοι, και ιδίως όσοι είστε εδώ πέρα και με ακούτε, θα ήθελα να πιστεύω, ψάξτε όλες τις πλευρές. Μην ακούτε αυτό που σας αρέσει, που σας φαίνεται καλύτερο στα αυτιά σας. Ακούστε και την άλλη τη μεριά και βάλτε τα κάτω, ρωτήστε και κανέναν άνθρωπο που ξέρει 5 πράγματα παραπάνω και βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Έβλεπα προχθές πάλι στο Σαχίνι έναν τύπο Βενέτης, πώς λεγότανε. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Ο τύπος έχει αντιγράψει τον Galloway που έλεγα πριν, μιλούσε για τον άξονα της αντίστασης, τον άξονα της αντίστασης. Μα είμαστε με τα καλά μας. Ποιος άξονας αντίστασης, σε ποιους. Πώς είναι ο άξονας αντίστασης. Στέλνουμε λεφτά, εκπαιδεύουμε τρομοκράτες να μπαίνουν και να σκοτώνουν όποιον βρουνέ. Σοβαρά μιλάμε τώρα. Με μια νοοτροπία να πεθάνουν όλοι, να γίνουμε όλοι ένα και θέλουμε και πυρηνικά. Τέλος πάντων, τώρα είπαμε, προσπαθώ να αποφύγω να μπω στη διαδικασία του που καλά κάνει η Αμερική, καλά κάνει το Ισραήλ ή δεν κάνει καλά, και να μείνω καθαρά στο τι είναι το καθεστώς στο Ιράν. Γι' αυτό λοιπόν θα το κλείσω το βίντεο για να μην παρεκτραπώ. Σας παρακαλώ πολύ, όταν σας ενδιαφέρει ένα θέμα, αφιερώστε τον ίδιο χρόνο και στις δύο απόψεις, αυτή που σας αρέσει και σε αυτή που δεν σας αρέσει κυρίως. Και αφού αφιερώσετε ένα εύλογο χρονικό διάστημα και έχετε καταλήξει ότι αυτά που πιστεύετε μάλλον είναι η αλήθεια, γιατί τα γεγονότα το επιβεβαιώνουν και οι πληροφορίες που έχετε το επιβεβαιώνουν, υποστηρίξτε την άποψή σας. Και πάντα, εάν δεν έχετε ζήσει σε μια περιοχή, εάν δεν ξέρετε κόσμο από την περιοχή, εάν δεν έχετε ασχοληθεί με τη διαμάχη για κάποιο χρονικό διάστημα και όλα είναι καινούρια, μην φανατίζεστε με τη μία άποψη την άλλη. Είναι κακό πράγμα. Και επειδή ο κόσμος μας είναι πολύ περίεργος και αυτά που λέμε και κάνουμε έχουν μεγάλο βάρος, όσο και αν φαίνεται περίεργο, όσο και αν φαίνεται μάλλον, και όσο και αν δεν φαίνεται μάλλον, το πόσο σημαντικά είναι, γιατί και τα σχόλια που γράφουμε και το τι λένε οι δημοσιογράφοι και πώς αντιδρούν οι πολίτες, όλα αυτά αναλύονται από κάποιους. Όλα παίζουν ρόλο. Και η Ελλάδα έχει πολύ συγκεκριμένες ανάγκες, έχει πολύ συγκεκριμένες συμμαχίες που πρέπει να κρατάει ζεστές και δεν είμαστε για να είμαστε στα κάγκελα με όλους και όλα, χωρίς να είμαστε πολύ σίγουροι για το ποιο λόγο είμαστε στα κάγκελα. Γενικά η υπόψη μου είναι να μην είμαστε στα κάγκελα. Το έχω πει σε άλλο βίντεο. Άμα δούμε κάποιον εκεί είναι πάνω στα κάγκελα και δεν είναι πιτσιρικάς ή δεν είναι κόκαλο από τίποτα ταξίδια, δεν είναι καλή εικόνα το να είμαστε στα κάγκελα γενικώς. Είναι λάθος. Λίγο ψυχραιμία και όπως λέγανε και στο παρελθόν, τη γλώσσα μας στο μυαλό λίγο πριν μιλήσουμε, να ξέρουμε τι λέμε όσο μπορούμε. Το ίντερνετ είναι ένα εργαλείο, σίγουρα υπάρχει πολλή παραπληροφόρηση. Όποιος έχει διάθεση και θέλει, οι πληροφορίες είναι εκεί να τις βρει. Αφιερώστε χρόνο να ενημερωθείτε για όλα και κυρίως αφιερώστε χρόνο να κοιτάξετε τι λένε οι άλλοι. Όχι μόνο αυτά που πιστεύουμε εμείς, τι λένε και οι άλλοι. Και βγάλτε τα συμπεράσματά σας.
Μην βιάζεστε να κρίνετε καταστάσεις και μην βλέπετε τι είναι στο ίντερνετ και στις τηλεοράσεις μόνο. Υπάρχει παρασκήνιο σε όλα. Υπάρχει παρασκήνιο σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Καλή συνέχεια και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζουμε να έχουμε τη λήξη της σύγκρουσης εκεί. Δεν υπάρχει τίποτα καλό σε ένοπλες συγκρούσεις. Είναι αμαρτία το 2026 να καταλήγουμε σε τέτοιες λύσεις. Δυστυχώς αυτός είναι ο κόσμος που ζούμε και μη χειρότερα. Και μη χειρότερα, υπάρχουν πολλά χειρότερα που δεν τα αντιλαμβανόμαστε. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε και ασχολούμαστε με το Ιράν, υπάρχουν άλλες διενέξεις σε άλλα σημεία του πλανήτη που συμβαίνουν τρομακτικά εγκλήματα. Και κάτι τελευταίο. Ο άνθρωπος που μίλαγα, που σας είπα πριν από μερικές μέρες, μου κούναγε τα χέρια και το κεφάλι του και μου έλεγε το να σκοτώσεις 30-40 χιλιάδες ανθρώπους σε λιγότερο από μια εβδομάδα είναι τέχνη. Οι άνθρωποι έχουν κάνει την εξόντωση του πληθυσμού τέχνη. Μιλούσε για το καθεστώς και τους Ιρανούς διαδηλωτές. Ο Ιρανός, σε μένα ναι. Όχι κάποιος που δεν έχει καμία σχέση με τη χώρα ή έχει πάει εκεί σαν τουρίστας. Έτσι. Όλοι έχετε εμπειρία. Να έχετε πάει και πολλοί κόσμος πλέον, γιατί υπάρχουν πολλοί Έλληνες στο εξωτερικό, να έχει πάει κάποιος σε μια χώρα σαν τουρίστας και να λέει τι ωραία που είναι και να πήγε να ζήσει εκεί και να σηκώθηκε και να φύγει τρέχοντας. Δεν είναι το ίδιο να είσαι τουρίστας, δεν είναι το ίδιο να πας εκεί έστω και σαν δημοσιογράφος και να κάτσεις εκεί κανένα μήνα-δύο και να σε έχουν με το ΣΥΣ και με το ΣΑΣ. Καλά, και ένα μήνα-δύο αποκλείεται να κάτσεις, πολύ λιγότερο έτσι. Και να είσαι σε μια κατάσταση, ας πούμε, να δεις αυτά που πρέπει. Ακόμα και διπλωμάτης, άμα είσαι. Πάλι θα είσαι με ανθρώπους οι οποίοι σου παρουσιάζουν αυτό που πρέπει να δεις. Δεν είσαι αυτόνομος, δεν είσαι ανεξάρτητος και δεν είσαι να πούμε έχεις την άποψη την 100%. Γιατί ακούω και κάποιους διπλωμάτες που ήταν εκεί και λένε ότι το Ιράν καταπληκτικό, φοβερό το καθεστώς και δεν ξέρω εγώ τι. Δεν είναι το καθεστώς φοβερό και είναι ντροπή, εγώ το λέω αυτό, να είσαι ένας άνθρωπος που έχεις εκπροσωπήσει την Ελλάδα και να κάθεσαι να λες τέτοια πράγματα και να έχεις τους ανθρώπους που έχουν ζήσει εκεί να σε ακούνε και να λένε τι λέει αυτός ο άσχετος, ο οποίος δούλευε και για τη χώρα. Και εσύ θα πρέπει να βάλεις λίγο νερό στο κρασί σου, αγαπητέ κύριε διπλωμάτη που έχεις πάει εκεί στο παρελθόν. Και άλλοι. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Ελλάδα το σπίτι μας, Βαγγέλης Βουρνάζος. Ένα πολύ σύντομο βίντεο, γιατί διαβάζω και βλέπω διάφορα πράγματα και θέλω να σας πω κάποιες προσωπικές εμπειρίες και να σας μεταφέρω κάποιες συζητήσεις που είχαμε διάφορους ανθρώπους, Ιρανούς, γιατί βλέπω Ευρωπαίους και ανθρώπους στην Ελλάδα, όχι μόνο έτσι γενικά Ευρωπαίους, που είναι πολύ ένθερμοι υποστηρικτές του καθεστώτος του Ιράν. Βγαίνουν φωτογραφίες με τον αρχηγό του Ιράν, τον προηγούμενο, τον Χαμεϊνί, που μας άφησε χρόνους. Και βλέπω και κάποιες άλλες διαδηλώσεις από μουσουλμάνους κυρίως σε διάφορες χώρες του κόσμου και βλέπω και κάποιες σημαίες της Χεσμολάχ εκεί πέρα που μου έκανε εντύπωση αυτό. Το καταλαβαίνω σαν θρησκευτικό, έτσι, σαν μια θρησκευτική ομάδα να συμπαραστέκει σε ομόθρησκους. Το να έχεις τη σημαία μιας τρομοκρατικής οργάνωσης, γιατί εκτός από το πολιτικό το κομμάτι έχει και το στρατιωτικό το τμήμα Χεσμολάχ και χρησιμοποιεί τακτικές που είναι ορισμός της τρομοκρατίας και γι' αυτό θεωρείται τρομοκρατική οργάνωση. Αλλά σήμερα δεν θα μιλήσω γι' αυτό. Λοιπόν, θέλω να πω για το Ιράν. Θέλω να πω για το Ιράν και το καθεστώς του Ιράν και θέλω να εκφράσω τον προβληματισμό μου και να περάσω και σε εσάς αυτό το μήνυμα, ας πούμε, ότι καλό είναι καμιά φορά, εάν δεν έχουμε όλα τα στοιχεία και αν δεν έχουμε απόλυτη βεβαιότητα στις πληροφορίες που παίρνουμε, να μην είμαστε τόσο φανατικοί στις απόψεις μας. Είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη. Όταν αποφασίζουμε λοιπόν να πάρουμε το μέρος μιας ομάδας της Α ή της Β, καλό θα είναι πριν πάρουμε τη σημαία ή ψώσουμε ανάστημα και βγούμε στους δρόμους με φωτογραφίες διαφόρων ανθρώπων, είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη, να έχουμε πλήρη αντίληψη για το τι πράγμα μιλάμε. Να ξέρουμε για το τι λέμε.